Πασάρει με εξαιρετική ακρίβεια και δίνει έτοιμα γκολ. Τριπλάρει με κάθε πιθανό και απίθανο τρόπο σαν όριμος ποδοσφαιριστής. Ο Σωτήρης Νίνης μπήκε στη ζωή μας πριν από περίπου ένα μήνα στις 7 Ιανουαρίου στο παιχνίδι του Παναθηναϊκού με το Εγάλεο. Μπήκε εφουριόζος και τάραξε τα λιμνάζοντα ύδατα του ελληνικού ποδοσφαίρου που ψάχνει για νέα, φρέσκα και άφθαρτα πρόσωπα, αλλά πάνω απ' όλα με γνήσιο ταλέντο. Κάποιοι πάντως φρόντισαν να πάρει το βάπτισμα του πυρός και από την ανάποδη. Το πρώτο παιχνίδι του Σωτήρη Νίνη ήταν μαγικό. Περίτεχνες ενέργειες, κούρσες από τα πλάγια, χαμένες ευκαιρίες. Ουσία και θέαμα. Ο μικρός έκανε το όνειρο πραγματικότητα. Βλέπω ότι έχει πάρα πολύ θάρρος, άσχετα αν είναι μικρός στην ηλικία. Έχει τσαγανό. Η πρώτη εμφάνιση δεν ήταν τυχαία. Δεύτερος προημιτελικός κυπέλου με τον ΠΑΟΚ, σέντρα με μυρογνωμόνιο στο κεφάλι του Βαγγέλη Μάτζιου. Πάρε βάλε. Παίζει το ποδόσφαιρο που σκέπτεται, έχει επιλογές, δεν μπορεί να το πιάσει πουθενά και δείχνει ότι θα γίνει και ηγέτη. Οι αντίπαλοι τον έμαθαν πια, αλλά όχι όσο καλά θα έπρεπε. Ο νεαρός μεσοεπιθετικός στο μάτς με τον Πανιόνιο πέρασε έναν, δύο αντιπάλους, σημάδεψε την απέναντι γωνία και έτσι απλά σκόραρε. Αποθέωση. Ο Σωτήρης Νίνης ήρθε για να μείνει. Ανώθευτο μείγμα ταλέντου, θάρρους και αποφασιστικότητας. Ήθελα να πετύχω αυτό το γκολ και για μένα και για την οικογένειά μου και τους φιλάθλους του Παναθηναϊκού, το αφιερώνω σε όλους. Τώρα έρχεται η συμμετοχή στο κύπελλο UEFA. Μάλιστα η Ευρωπαϊκή Ομοσπονδία έσπευσε να κάνει ειδικό αφιέρωμα στο ξεχωριστό ταλέντο του νεαρού μαθητή που προσπαθεί να τα συνδυάσει όλα. Η ευκαιρία να τον μάθουν και εκτός συνόρων έφτασε. Τότε ο Νίνης